Η Μαριαλένα είναι μια θαυμάσια συνθέτης και στιχουργός τραγουδιών. Τα κάνει όλα, και το στίχο και τη μουσική. Αλλά πριν προχωρήσω σε αυτό, θα ήθελα να σας δώσω ένα μικρό δείγμα. Το δείγμα αυτό είναι ένα τραγούδι της Μαριαλένας που λέγεται Μαριλίζ και που είναι ίσως μια από τις ωραιότερες μορφές πολέμου εναντίον των ναρκωτικών. Νομίζω ότι δεν γίνεται με την αστυνομία και με τις φάπες να σταματήσουν τα ναρκωτικά τα παιδιά. Γίνεται με την πειθό και με προσπάθειες σαν για αυτή της Μαριαλένας. Άκουστε το τραγουδάκι της Μαριλίζ. Συγχωρέστε με για το τραγουδάκι. Τραγούδαρος είναι. Ακούστε. Λίγη αξιοπρέπεια μόνο σου έχει μείνει. 2-3 ενέσεις, κάποια πυροήνη. Βάζεις μια σύριγγα πάνω στην καρδιά σου. Θα πεθάνεις Μαριλίζ με την άδεια σου. Μια ζωή αδύναμη και τρυπάς με δύναμη. Και κυλάει το αίμα στα μικρά σου στήθια. Μα είναι η πρώτη σου φορά που δεν ζεις το ψέμα. Μαριλίζ, ο θάνατος είναι η μόνη αλήθεια. Είναι η μόνη αλήθεια. Τραγουδάω απ' το μπαλκόνι στην κυρά τη διπλάνη. Στις καλές και στις κακές μου που έχω δει από παιδί. Βγαίνω απ' τις φυλακές μου με έναν άγγελο κλειδί. Περιμένει να ανταμώσει η ζωή μου η πικρή, όταν πάλι σου ρουπώσει το μανόλι το πεκρί. Ποιος μας κύβερνα, Μανώλη, και στη ζωή πονάμε όλοι. Ποιος μας κύβερνα, Μανώλη, κι η ζωή γερνά. Φίλοι μου αγαπημένοι, να και η πρώτη Κυριακή μετά την πρωτοχρονιά. Το παιδί του καλλιτέχνη δεν μιλάει για την τέχνη. Ζει στον κόσμο το δικό του, κρύβει το επίθετό του. Έχουν σήμερα πρεμιέρα και αυτό μελαγχολία. Σε χρειάζεται πατέρα, βρες μια άλλη ασχολία. Κυριακή είναι κι οι άλλοι, βγαίνουνε με τα παιδιά τους. Τα Χριστούγεννα και πάλι θα μοιράσουν τη βραδιά τους. Μα το παιδί του καλλιτέχνη δεν τον έχει στο πλευρό του η καλή χρονιά στην τέχνη. Και γι' αυτό στο όνειρό του, μίλα μου, του λέει πατέρα, πες μου τάχα τι να κάνω, δεν σε βλέπω νύχτα μέρα. Στα 16 τώρα φτάνω, η ζωή έχει κινδύνους κι ανηλίκων από πλάνους. Είναι γεμάτη θεατρίνους και εμπόρους και ρουφιάνους. Ζωή χωρίς ουσία κι είναι γεμένα βράδια. Καλπάζει η φαντασία και απλώνει τα σημάδια.
ψάχνω μες στο δάκρυ και ψάχνω μες στους σκοπούς, στο χαρτί κάποιον άκρη, ρομαντικούς ανθρώπους. Δύσκολη καιρή για πρίγκιπες, κινδυνεύεις, κινδυνεύω, μες στον ίδιο χρόνο ζούμε, ταξιδεύεις, ταξιδεύω. Δυο σκιές του 90, δυο παλιοί αναρχικοί, νεολαία του 70 που κολλήσαμε